Μιας και είναι προπαραμονή σήμερα, είπα να φορέσω και εγώ τα γιορτινά μου και να σας ενημερώσω για κάτι πολύ σημαντικό, οπότε δώστε βάση. Κατοικίδια και κίνδυνοι των Χριστουγέννων. Τα Χριστούγεννα από μόνα τους δεν προκαλούν κάποιο πρόβλημα. Το πρόβλημα το προκαλούμε εμείς οι ίδιοι στα κατοικίδια μας, νομίζοντας ότι αυτά που τρώμε εμείς μπορούν να τα φάνε και αυτά. Πολλές φορές κατά τη διάρκεια της χρονιάς συζητάμε με πελάτες, με εσάς, περί της διατροφής, περί της σωστής διατροφής των ζώων. Στο επόμενο live που θα κάνουμε θα συζητήσουμε συγκεκριμένα για την διατροφή, αλλά σε αυτό το πολύ σύντομο βίντεο θα σας αναφέρω επιγραμματικά τι αποτελεί κίνδυνο